Όπα! Είναι όλοι βραδύποδες! Εννοείς επειδή είναι βραδύποδες δεν μπορούν να είναι και γρήγοροι. Φλας, είσαι σφαίρα και φυσάς. Χαίρομαι που σε βλέπω, φιλαράκι. Χαίρομαι πολύ. Κι εγώ. Αστυνόμος Τζούντι Χόπς από το τμήμα. Πώς είσαι? Είμαι πολύ Καλά? ωραία. Τι Κάνε υπομονή. μπορώ να κάνω Να, ήθελα να ελέγξεις μία πινακίδα. για εσάς Να, ήθελα να ελέγξεις μία... σήμερα? Να, ήθελα να ελέγξεις μία πινακίδα που ψάχνουμε. Βιαζόμαστε όμως πάρα πολύ. Πες μου την 2-9 T... πινακίδα. 2-9 THD 03. 2 9 T HD 03. H D 03. D 03. 0. Φλας, να σου πω ένα ανέκδοτο. Όχι! Εννοείται. Εντάξει. Πώς λες μια καμήλα με 3 καμπούρες? Για πες. Πώς? Έγκυο! Ναι, πολύ αστείο, πολύ αστείο. Μπορούμε να συγκεντρωθούμε λίγο σε παρακαλώ. Όχι, περίμενε, μη! Πρισίλα! Όχι! Ναι. Φλας. Πώς λες Όχι! μία Μια καμήλα με 3 καμπούρες. Κα. Έγκυο! Τέλεια! Το Μη. πιάσαμε! Σε λα Γρήγορα! Να προλάβουμε την κίνηση και... Νύχτωσε!